ελαφρύζει. Οι χάνες των πολυβόλων παίρνουν φωτιά και η αδρεναλίνη χτυπάει κόκκις. Εκεί πάνω στην πορεία του θα κινηθώ προς τα δυτικά, εγώ προς τα δυτικά για να ανακολουθώ που πάει προς τα δυτικά. Η απόψινή φαινόταν να είναι μια ήσυχη νύχτα. Οι μαφιόζοι όμως είχαν άλλη γνώμη. Για τον οικοπλήρχο του λιμενικού Γιάννη Κοντόπουλο και τους άντρες του δεν θα ήταν η πρώτη φορά που η βραδινή τους περιπολία θα καταλήγε σε μια πραγματική μάχη. Οι κομμάντες του λιμενικού από το απόγευμα που ξεκινούν από τη βάση τους για το στενό της Κέρκυρας με την Αλβανία είναι προετοιμασμένοι για όλα. Δεν είναι υπερβολή να μιλήσουμε για ένα ακήρυκτο πόλεμο, γιατί πραγματικά ένας τέτοιος συμβαίνει, κυρίως στις νύχτες. Ορισμένοι κακοποιοί είναι αποφασισμένοι, αλλά το ίδιο αποφασισμένα και τα παιδιά που σήμερα είναι ταγμένα να ελέγξουν τον ευπαθή αυτό τομέα. Πέρασε από μια ήσυχη βραδιά, όπως λίγο να είναι η απόψινή, μέχρι μια κόλαση. Συχνά η θάλασσα και τα στενά ανάμεσα στην Αλβανία και την Κέρκυρα γίνονται δρόμος για το εμπόριο όπλων και ναρκωτικών. Το παράνομο φορτίο μεταφέρεται με σκάφη που η ταχύτητά τους ξεπερνά τα 60 και 70 μίλια την ώρα. Η κάθε επιχείρηση δεν κρατάει περισσότερο από 5 λεπτά. Έχουμε πιάσει γύρω στα 500 κιλά ναρκωτικά, έχουμε συλλάβει αρκετά ταχύπλοα σκάφη, άνω των 50 Αλβανών μεταναστών. Έχω το στίβα τον πλησιάσω να τσεκάνω μια άλλη γύρω. Το προσεγγίζω, σε λίγο πάμε για πηγά. Όσο δύσκολο είναι αυτό που κάνω κάθε βράδυ, ότι προσφέρω στο σύνολο και στην πατρίδα μου. Ήταν σε μια παρόμοια επιχείρηση τον Απρίλιο του 1997, όταν από τις σφαίρες των Αλβανών κακοποιών έπεφτε νεκρός ο λιμενοφύλακας Μαρίνος Ζαπάτης. Σχεδόν για όλο το λιμενικό σώμα, αυτός ο γαμός του Μαρίνου, ήταν μια σημαντική απώλεια. Χάσαμε ένα φίλο, ένα πολύ καλό συνάδελφο, ένα καλό κομμάτι. Τρία χρόνια μετά, οι κομμάντος του λιμενικού δίνουν το όνομα του συναδέλφου τους στο σκάφος και δεν ξεχνούν ότι χάρη στη δική του θυσία άρχισε ο εξοπλισμός των ειδικών δυνάμεων που σήμερα θεωρείται κάτι παραπάνω από επέκταση. Πήραμε αρκετά ελικόπτερα, σκάφη, σύγχρονα σκάφη. Θα χρειαστούμε κι άλλα στα επόμενα χρόνια. Και όσο προετοιμαζόμαστε και οργανωνόμαστε για τους Ολυμπιακούς Αγώνες, αυτές οι απαιτήσεις θα είναι περισσότερες. Όμως πρέπει να σας πω ότι το λιμενικό σώμα και ιδιαίτερα οι ειδικές δυνάμεις του λιμενικού σώματος έχουν πολλές και μεγάλες επιτυχίες τον τελευταίο καιρό και νομίζω ότι αυτές οι επιτυχίες θα συνεχιστούν, μιας και η προσπάθεια η οποία γίνεται είναι πολύ οργανωμένη προσπάθεια.
Με το πρώτο φως οι κομμάντος επιστρέφουν στη βάση τους και κάποιοι άλλοι συναδελφοί τους παίρνουν τη θέση τους. Όταν ο ήλιος σβήσει στο Ιόνιο, το καταδυτικό του λιμενικού θα εμφανιστεί ξανά. Σαν γκρίζο βέλος θα σκίσει τη θάλασσα και η σκιά του θα χαθεί στον ορίζοντα την ώρα που μια ακόμη βραδινή περιπολία